Μια φορά και έναν καιρό ήταν η Κλάρα και ένας κινούμενος στρατιώτης, ο πρίγκιπας και αριοθράφστης. Καθώς το ρολόι χτυπά μεσάνυχτα, μεταφέρονται σε έναν παραμυθένιο κόσμο, τον κόσμο των Χριστουγέννων. Κοριτσιά, σηκωθείτε, φεύγουμε. Θα αργήσουμε στην παράσταση. Mom and Dad can hardly wait for school to start again. It's beginning to look a lot like Christmas.